εννοεί στην κλωστή άσκηση. Σήμερα, σύμφωνα με το, με το σχέδιο του πυροσβεστικού σώματος, έγινε η άσκηση διαπυρός 2017, η πανελλαδική άσκηση διαπυρός 2017. Σε όλη την Ελλάδα, στοιχείο έγινε με κέντρο τη Βίγλα της Αγίας Ελένης. Οι συνθήκες οι οποίες θεωρητικά επικρατούσαν ήταν ισχυροί άνεμοι βόρειο-βόρειο-ανατολική. Ενημερωθήκαμε στο 199 της υπηρεσίας μας από το ξενοδοχείο, από την ρεσεψιόν του ξενοδοχείου, ότι υπάρχει πυρκαγιά εκεί και επενέβη άμεσα η πρώτη δύναμη και στη συνέχεια η επιφυλακή της υπηρεσίας, η κατάσβεση της πυρκαγιάς. Λειτουργήσε το σχέδιο αντιμετώπισης πυρκαγιών του ξενοδοχείου, έγινε κένωση του ξενοδοχείου, όπως είδατε και προηγουμένως έχουν έρθει λεωφορεία. Ενημερώθηκε ο στρατός καθότι επενέβησαν και τμήματα του στρατού για την κατάσβεση, επίσης οι εθελοντικές ομάδες, το ΕΚΑΒ, η περιφέρεια και ο Δήμος, το ΕΚΑΒ όπως σας είπα, η αστυνομία και η τροχέα. Σας λέω έναν τις υπηρεσίες κανονικά, καθώς επίσης και το δασαρχείο. Αφήνω τελευταίως για να δώσω έμφαση στις εθελοντικές ομάδες. Πριν όμως πω για τις εθελοντικές ομάδες, πρέπει να πω ότι πήρε μέρος η ΔΕΗ, η οποία έκοψε το ρεύμα κανονικά. Νομίζω ότι το είδατε κιόλας και λειτουργήσε η άλλη πόρτα εξόδου του ξενοδοχείου, η οποία ήταν από δίπλα και από πίσω για να γίνει εκένωση. Λοιπόν, η άσκηση συνεχίζεται μέχρι αυτή τη στιγμή. Η άνεμη ήταν βόρειο-βόρειο-ανατολική, η φωτιά κινήθηκε νότιο-νοτιοδυτικά, υπήρχε κίνδυνος για το ξενοδοχείο. Βέβαια, στην άσκηση κατεσβέστηκε και σταμάτησε προφυλάσσοντας το ξενοδοχείο έτσι ώστε να μην επεκταθεί σε αυτό, καθώς επίσης και οι εθελοντικές ομάδες, οι οποίες η Όμικρον, η Λεφέρ, η Γιώτα και το Λυθί, οι οποίοι επενέβησαν στα μετώπιστα της φωτιάς, καθώς επίσης και για να μην περάσει πυρκαγιά στον κεντρικό δρόμο, ο οποίος οδηγεί νότιο-νοτιοδυτικά προς τις υπόλοιπες τουριστικές περιοχές. Σε περίπτωση επανεκπίστη πυρκαγιάς, φοβόστε ότι θα περάσει το δρόμο με φωτιά? Ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες. Αν οι καιρικές συνθήκες είναι πάρα πολύ δυσμενείς και αν οι ώρες είναι ακατάλληλες, υπάρχει ένας τέτοιος κίνδυνος. Σε διαφορετική περίπτωση, θεωρήστε το ότι θα καταφέρουμε να ελέγξουμε την πυρκαγιά στα πρώτα ακριβώς στάδια, εφόσον επαναλαμβάνουν οι καιρικές συνθήκες το επιτρέπουν. Λάβετε υπόψη σας ότι διάσπαρτα υπάρχουν εκτός από τα ξενοδοχεία που είναι γνωστά, αλλά και πάρα πολλές οικίες, τις οποίες απαιτείται σίγουρα ο ανάργος καθαρισμός που είχαμε από χόρτα, ξηρά χόρτα και δέντρα, ο καθαρισμός ο οποίος είχαμε προαναφέρει σε παλαιότερες δημοσιεύσεις μας και μικρή ατύπου. Για άλλη μια φορά θέλω να ευχαριστήσω τους φορείς, όλους τους φορείς, καθώς επίσης και τις εθελοντικές ομάδες. Παίζουν καθοριστικό ρόλο στην κατάσβεση της πυρκαγιάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Οι ασκήσεις είναι επικοδομητικές. Θεωρώ και αυτή ήταν μια επιτυχής άσκηση. Στις ασκήσεις βοηθάμε τη συνεργασία όλων των φορέων και επίσης βλέπουμε τις αδυναμίες που πρέπει να φτιάξουμε έτσι ώστε να είμαστε καλύτεροι σε ένα πραγματικό συμβάν. Θεωρώ ότι είμαστε σε ένα καλό επίπεδο και ελπίζω να μην έχουμε φέτος κανένα πρόβλημα κατά τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου.